Λοιπόν, αιμορροίδες έχει όλος ο κόσμος. Δεν σημαίνει ότι όποιος έχει αιμορροίδες πάσχει, έτσι. Αιμορροίδες είναι, όπως γράφουν όλα τα βιβλία της χειρουργικής, είναι αγκιακά μαξιλαράκια, τα οποία γεμίζουν με αίμα κατά την αφόδευση. Και ο ρόλος τους είναι να προστατεύουν το σφυκτήρα, ένα σμίς ο οποίος είναι πολύ σημαντικό όργανο, και να μας προκαλούν και εγκράτεια, να μην έχουμε διαρροή υγρών ή αερίων από την περιοχή. Ο ρόλος τους είναι ότι περνώντας τα κόπρανα προστατεύουν το σφυκτήρα έτσι ώστε να μην έχουμε τραυματισμούς στις μυϊκές ίνες του σφυκτήρα. Τώρα, για κάποιο λόγο μπορεί σε κάποιους ανθρώπους να δημιουργηθούν κάποια προβλήματα και να περάσουμε στην αιμορροειδοπάθεια. Έτσι, αιμορροίδες έχει όλος ο κόσμος, πάσχουν όμως κάποιοι που μπορεί να αρχίζουν να διωγγώνεται περισσότερο ίσως από ό,τι θα έπρεπε. Τώρα, η αντιμετώπιση τους, η αντιμετώπιση των αιμορροίδων, η καινούργια και σύγχρονη τεχνική δεν είναι το να πάμε να βγάλουμε τις αιμορροίδες, να τις αφαιρέσουμε όπως ήταν στο παρελθόν, γιατί έχουν κάποιο λόγο. Υπάρχουν για να προστατεύουν το σφυκτήρα και για να έχουμε εγκράτεια. Εμείς θέλουμε τις προβληματικές αιμορροίδες, τις πάσχουσες αιμορροίδες, να τις ξαναφέρουμε πάλι στη φυσιολογική κατάσταση, εκεί που ήταν πριν. Γιατί τις χρειαζόμαστε. Έτσι λοιπόν υπάρχει μια τεχνική με τους υπερήχους, που βρίσκουμε τις 6 βασικές αρτηρίες που τροφοδοτούν με αίμα τις αιμορροίδες, τις απολυνώνουμε με ένα ειδικό οραματάκι, έτσι ώστε να μην τροφοδοτούνται με αίμα, και σιγά σιγά αυτές συρρυκνώνονται. Στην περίπτωση που βγαίνουν, είναι τρίτου βαθμού ή τετάρτου και βγαίνουν έξω από τον προκτό οι αιμορροίδες, τότε με το ίδιο ράμα γίνεται μια αιμορροειδοπηξία. Τι είναι αυτό? Είναι μια ειδική ραφή που βάζουμε έτσι ώστε να κάνουμε μια ανάρτηση, ένα lifting των αιμορροίδων και να τις βάλουμε στη σωστή ανατομική τους θέση. Το όλο χειρουργείο γίνεται σε ένα ανατομικό σημείο που δεν έχουμε νεύρα, άρα δεν έχουμε πόνο. Και απλά αισθανόμαστε μία ενόχληση, ένα μπούκωμα εκεί στην περιοχή, το οποίο σιγά σιγά φεύγει και αυτό.